Για μένα κάθε μαθητής είναι ένα ταξίδι προς το φως. Το πέπλο της άγνοιας θολώνει το πνεύμα. Κάθε αφηγηματικό κείμενο στηρίζεται στη γραμμή του χρόνου. Παρελθόν. Τα στιγμιαία γεγονότα που έχουν ανατρέψει ή καθορίσει πορείες. Τα διαρκείας που έχουν γίνει έξις. Τα τετελεσμένα και αναπότρεπτα. Σε κάθε περίπτωση, το παρελθόν μοιάζει ολοκληρωμένο στον εαυτό του. Η ανηφορική οδός της γνώσης ξεκινά πάντα από το ίδιο σημείο. Το παρόν. Ό,τι συμβαίνει ταυτόχρονα ή έχει ήδη ξεκινήσει. Όλες οι επιλογές, ωστόσο, τείνουν στο παρελθόν. Φτιάξε ένα παρόν που να κερδίζει το θαυμασμό σου όταν τοποθετηθεί στο εγγύς ή απότερο παρελθόν σου. Η αρχαία ελληνική γλώσσα διαμορφώθηκε με μαθηματική και μουσική ακρίβεια. Ας την αναπαράγουμε με ήχους και κινήσεις. Μάθε μαθέτο, μάθετε μαθόντο μαθέτωσαν. Ναύς νεός νι ναύ ναύ. Νίες νεώνα. Ναυσί ναύς νίες. Η σύνταξη είναι ένας χάρτης κύριων και δευτερευόντων όρων. Κύριοι όροι. Υποκείμενο. Κατηγόρημα. Δευτερεύοντες όροι. Ομοιόπτωτοι προσδιορισμοί. Ετερόπτωτοι προσδιορισμοί. Επιρρηματικοί προσδιορισμοί. Μέλλον. Οι μελλοντικές αφηγήσεις έχουν πολλαπλότητα. Συνοπτικές, μη συνοπτικές, συντελεσμένες. Ίσως λόγω της πιθανολογικής ισχύς τους. Βλέπω τις κορυφές που μπορούν να φτάσουν. Ετοιμάζω τα εφόδια. Αναμένω την άρση του πέπλου. Οραματίζομαι το βλέμμα του φωτός. Η κατάκτηση της κορυφής μέσα μας ξεπερνά την πιθανότητα. Οδηγείται σε βεβαιότητα. Δύο χρόνια πριν από τα 20 γενέθλια έτη μας, γιορτάζουμε με ειδικές τιμές διδασκαλίας, πηγαίνοντας κόντρα στην ακρίβεια των καιρών, διαλέγοντας να φτάσεις κι εσύ στη δική σου κορυφή. Στείλε μήνυμα, εγγραφή τώρα, στο Μάθε, Facebook, Instagram, Mariam Uta, διαζώσεις και διαδικτυακά μαθήματα.